Γεια σας και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο στο κανάλι μου. Είμαι η Δώρα, αυτό είναι το ημερολόγιο μιας Ελληνίδας μάνας και σήμερα έχω για εσάς ένα haul με παιδικά ρούχα και όχι μόνο, έχουμε και δύο κομμάτια τα οποία είναι για μαμά, για εμένα. Αν λοιπόν θέλετε να δείτε τι έχω να σας δείξω από την εταιρεία Patpat, για την οποία είμαι σίγουρη ότι θέλετε, αν την έχετε ακουστά, να μάθετε περαιτέρω πληροφορίες, τότε μείνετε συντονισμένοι και πάμε γρήγορα στο βίντεο και αν δεν την έχετε ακουστά, είναι καιρός να τη μάθετε. Πάμε γρήγορα να ξεκινήσουμε. Προσωπικά ούτε και εγώ είχα ακουστά την εταιρεία Patpat, τώρα όμως που την έμαθα είναι σίγουρο ότι από εδώ και στο εξής θα είμαι συχνός πελάτης και θα σας δείξω αμέσως το λόγο γιατί, διότι όλα τα ρούχα τα οποία παρήγγειλα και μου στάλθηκαν είναι ένα προς ένα, ειδικά επειδή οι τιμές τους είναι πάρα πολύ προσιτές και έτσι γνωρίζω ότι δεν χρειάζεται να ξοδέψω πάρα πολλά χρήματα, ούτως ώστε να καλύψω τις ανάγκες που μπορούμε να έχουμε για τους επόμενους 2, 3, 4 μήνες μέχρι να έρθει η ώρα που θα χρειαστεί να αγοράσουμε καινούργια ρούχα, επειδή τα μικρά μεγάλωσαν και δεν χωράνε πλέον σε αυτά που αγοράσαμε προηγουμένως. Είναι δηλαδή μια πάρα πολύ καλή λύση για όλους τους γονείς εκεί έξω, για όλες τις μαμάδες εκεί έξω που ψάχνουν να βρουν κάτι όμορφο, πραγματικά όμορφο όμως, είναι τόσο γλυκούλικα τα ρουχαλάκια που έχουν μέσα στο site, αλλά επίσης είναι και ιδανικό μέρος για να πάτε στην περίπτωση που ψάχνετε να βρείτε ρούχα που να ταιριάζουν σε όλη την οικογένεια, γιατί θέλετε να είστε όλοι ασορτοί. Υπάρχουν δηλαδή πάρα πολλά ρούχα, υπάρχει βασικά συγκεκριμένη σελίδα μέσα στο site που προσφέρει ρούχα σεταρισμένα για ολόκληρη την οικογένεια, από τον μπαμπά μέχρι τη μαμά, την κόρη, τη μεγάλη, πιο μεγάλη κόρη, την πιο μικρή κόρη, το γιο, τον πιο μικρό γιο μέχρι και το μωράκι. Για εμάς σίγουρα θα πάρουμε κάτι όλοι μαζί έτσι πιο κοντά στα Χριστούγεννα. Έχω ήδη κοιτάξει μερικά πράγματα και έχω ενθουσιαστεί και είμαι σίγουρη ότι θα φέρουν και άλλα πιο κοντά σε εκείνες τις ημερομηνίες, οπότε το μυαλό μου είναι στο να έχω τα μάτια μου ανοιχτά και 14 μόλις θα κοντεύουμε εκεί στο Νοέμβριο για να κάνω την παραγγελία μου. Θα σας δείξω όμως όλα τα πράγματα τα οποία παρήγγειλα αυτή τη φορά και μάλιστα θέλω να ξεκινήσω από αυτό το οποίο φοράω αυτή την εδώ τη στιγμή. Βλέπετε το μπλουζάκι που φοράω, το οποίο λέει Wife Mom Boss, γιατί φυσικά στο σπίτι μου είμαι το αφεντικό του σπιτιού μου. Μην νομίζει κανένας εκεί έξω ότι κάποιος άλλος κουμαντάρει αυτό το σπίτι. Όχι βέβαια, εδώ η κυρία. Το αστείο φυσικά είναι ότι δεν είμαι ακόμα wife, μιας που δεν είμαστε παντρεμένοι με τον Άνταμ. Είμαι σύντροφος, δεν είμαι η γυναίκα του, αλλά λεπτομέρειες, μιας που και αυτό είναι κάποια στιγμή στο μέλλον, στο άμεσο μέλλον, άμεσο. Τέλος πάντων, μέσα στην επόμενη τριετία, τετραετία θα συμβεί και αυτό. Και μαζί με το μπλουζάκι, το οποίο είναι πάρα πολύ όμορφο και όπως το βλέπετε, εμένα μου άρεσε πάρα πολύ, έχει και πάρα πολύ ωραίο χρώμα. Είναι 100% βαμβάκι. Αυτό όμως το οποίο θέλω να πω, εγώ συνήθως τα μπλουζάκια μου όταν κάνω παραγγελίες φοράω μέγεθος extra large. Αυτό είναι το extra large και είναι λίγο μικρό. Δεν είναι πολύ, είναι λίγο, έχει τεζάρι εδώ πέρα. Είναι... Τα ρούχα, τα μεγέθη τους είναι πιο πολύ κοντά σε κινέζικα όσον αφορά τους ενήλικες, από όσοι, τουλάχιστον από αυτό που έχω καταλάβει εγώ παραγγέλνοντας αυτό και άλλο ένα μπλουζάκι. Οπότε στην επόμενη παραγγελία μου, άμα παραγγείλω κάτι για μένα, δεν θα παραγγείλω το extra large που είναι αυτό το μπλουζάκι, αλλά θα πάω στο extra large, διότι ακόμα και κιλά να χάσω δεν πρόκειται να μικρύνει η πλάτη μου, ούτε ξαφνικά να εξαφανιστεί και το ελάχιστο στήθος που έχω και δεν θέλω να είναι τσίτα η μπλούζα εδώ. Πάντως είναι 100% βαμβάκι, είναι πάρα πολύ άνετη, εμένα μου άρεσε πάρα πολύ, έχει πάρα πολλά ωραία μπλουζάκια με σλόγγαν που μπορείτε να πάτε να ρίξετε μια ματιά και που ταιριάζουν πάρα πολύ σε πολλές μαμάδες εκεί έξω. Και λέγοντας αυτό, θέλω να σας δείξω και το άλλο μπλουζάκι το οποίο παρήγγειλα και το οποίο είναι αυτό εδώ που λέει Mama needs coffee, γιατί νομίζω ότι ο καφές είναι ένα από τα πιο ζωτικά πράγματα της καθημερινότητάς μας για να μπορούμε φυσικά να κρατάμε την ενέργειά μας και να ανταπεξερχόμαστε στην κάθε μέρα και στο τι μας πετάει η ζωή υπό καθημερινές συνθήκες στα μούτρα και πρέπει να ανταπεξέλθουμε. Φυσικά το πήρα στο πράσινο διότι ήθελα να κάνω τα μάτια μου να φαίνονται ακόμη πιο πράσινα και να τα τονίσω, αλλά έχει σε πολλά άλλα χρώματα. Είναι άλλο ένα από αυτά τα μπλουζάκια τα οποία είναι 100% βαμβάκι. Για του λόγου του αληθές θα ψάξω να βρω την ταμπελίτσα τώρα για να σας την δείξω.
Συγγνώμη, είναι 95% βαμβάκι και 5% πολυεστέρας. Να μην λέω ψέματα, αλλά θέλω να σας τη δείξω την ταμπελίτσα για να ξέρετε κι εσείς ότι δεν σας λέω κάτι αναλυθές. Και εμένα μου άρεσε πάρα πολύ, το έχω φορέσει ήδη και αυτό μια φορά γιατί ήθελα να δω πως τρώνει και φυσικά φοράω αυτό σήμερα σε πάρα πολύ ωραίους χρωματισμούς και με πολλές επιλογές, αλλά αυτά είναι τα δύο πράγματα που πήρα για μένα. Συγγνώμη, μην ξεχαστούμε, πήρα και αυτό εδώ το κολιεδάκι. Πήρα λοιπόν και αυτό εδώ το κολιεδάκι, όπως βλέπετε, το οποίο λέει μάμα και είναι πάρα πολύ όμορφο, είναι ατσάλινο, ουσιαστικά είναι stainless steel και ήτανε, αν θυμάμαι καλά, 2 λίρες για να το αγοράσω. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Έψαχνα να βρω κάτι αντίστοιχο και προφανώς μου έφτιαξε τη διάθεση όταν το βρήκα. Έπρεπε να το παραγγείλω και να το έχω στη συλλογή, διότι καταλαβαίνετε, είμαι περήφανη μαμά και ήθελα να το δείχνω. Θα περάσω όμως στην στίβα, γιατί στην κυριολεξία έχω μία στίβα με ρούχα εδώ πέρα και άμα σας πω ότι για όλα αυτά τα ρούχα ξόδεψα λιγότερο από 100 λίρες, θα το πιστέψετε? Με τα δικά μου τα ρούχα, τα δύο τα μπλουζάκια, το κολιεδάκι και όλα αυτά εδώ, ξόδεψα λιγότερο από 100 λίρες. Και μάλιστα φρόντισα να πάρω ρούχα από ό,τι προσέφερε η εταιρεία σαν εταιρεία, από καλοκαιρινά, που είναι και τα περισσότερα γιατί προφανώς είμαστε μέσα στο καλοκαίρι, να πάρω καλοκαιρινά, να πάρω μερικά φθινοπορεινά και να προετοιμαζόμαστε σιγά σιγά και εκείνες τις μέρες που θα αρχίσουν να πέφτουν ακόμη περισσότερο οι θερμοκρασίες, να πάρω μερικά license προϊόντα, θα δείτε κιόλας, διότι μέσω της Patpat μπορείτε να βρείτε ρούχα που να έχουν επάνω τα στρουμφάκια. Ναι, καλά το ακούσατε, τα στρουμφάκια. Μπορείτε να βρείτε ρούχα τα οποία έχουν επάνω το Paw Patrol, το οποίο δεν ξέρω κιόλας πώς το έχουν μεταφράσει στα ελληνικά, αλλά είναι ουσιαστικά το παιδικό με όλα αυτά τα σκυλάκια τα διαφορετικά και το δικό μου αγαπημένο, το οποίο δυστυχώς δεν πήρα κάτι, γιατί δεν βρήκα κάτι που να τέριαζε ηλικιακά στην Ανδρομέδα, αλλά είναι τα αρκουδάκια της αγάπης και υπάρχουν και αυτά διαθέσιμα μέσω του Patpat, οπότε θα σας πω 100% να τα ρίξετε και αυτά μια ματιά. Όμως θα ξεκινήσω με όλα αυτά εδώ τα προϊόντα που έχω να σας δείξω. Να σας πω λοιπόν ότι όσον αφορά τα παιδικά ρούχα, σχεδόν το 90, ίσως και 95% των ρούχων που έχω διαλέξει είναι 100% βαμβάκι. Και θα ξεκινήσω με ένα μπλουζάκι, το οποίο πήρα για την Ανδρομέδα. Θα δείτε ότι το ίδιο μπλουζάκι το πήρα, συγγνώμη, ορίστε. Το ίδιο μπλουζάκι λοιπόν το πήρα και για την Ανδρομέδα αλλά και για τον Ορίωνα, διότι με τέτοια ονόματα που έχουν δεν γινότανε όταν το είδα. Μπλουζάκι με πύραυλο, με αστροναύτη, σε αυτά τα χρώματα και με ουράνιο τόξο επάνω να μην το αγοράσω δεν ήταν εφικτό. Πάρα πολύ αγαπημένο σχέδιο, πάρα πολύ γλυκό σχέδιο. Προφανώς θα θέλει να πλυθεί ανάποδα, αλλά για του λόγου του αληθές, το συγκεκριμένο είναι 95% βαμβάκι και 5% σπάντεξ για να έχει μια αλφα ελαστικότητα, το οποίο εγώ το προτιμώ κιόλας, να υπάρχει δηλαδή αυτή η ελαστικότητα στο ρούχο, διότι όταν μεγαλώνουν λίγο τα παιδάκια, να μην χρειάζεται κατευθείαν να μένει τελείως σταθερό, πρέπει κατευθείαν να το βάλεις στην άκρη. Ενώ όταν υπάρχει αυτή η μικρή ελαστικότητα, τότε μπορεί να φορεθεί και λίγο παραπάνω. Και για εμάς είναι πολύ σημαντικό αυτό, διότι ο Ορίωνας έχει πάρει από τον μπαμπά του, έχει φαρτιές πλάτες ήδη και χρειάζεται για τις πλάτες του να του φοράμε ρουχαλάκια 18-24, αλλά σε μήκος και στο μανίκι και στο πόδι δεν έχει το ύψος ακόμα ενός παιδιού σε εκείνη την ηλικία. Οπότε πρέπει να τα διπλώνουμε και να τα ξαναδιπλώνουμε. Το αστείο της υπόθεσης είναι ότι αυτή τη στιγμή και η Ανδρομέδα και ο Ορίωνας φοράνε ακριβώς το ίδιο μέγεθος, φοράνε 18-24, αυτό είναι 18-24 και σχεδόν όλα όσα θα σας δείξω είναι σε αυτό το μέγεθος. Θα προσπαθήσω κιόλας να σας βάλω και τις τιμές πάνω στην οθόνη για να ξέρετε γιατί μιλάω. Και μαζί με αυτό πήρα ακριβώς το ίδιο μπλουζάκι σε σκούρο μπλε για να το έχουμε και για τον Ορίωνα, διότι είναι δυνατόν να το πάρω για την Ανδρομέδα και για να μην το πάρω για τον μικρό, δεν γίνονται αυτά τα πράγματα, οπότε αγοράστηκε και στο σκούρο μπλε για να υπάρχει και για τον Ορίωνα. Πάρα πολύ μου αρέσουν αυτά και έχω ενθουσιαστεί ήδη να τα πλύνουμε, να τα φορέσουμε. Θα φροντίσω κιόλας, εάν δεν καταφέρω να βάλω σε αυτό το βίντεο, να σας δείξω κάποια στιγμή κάποια από αυτά φορεμένα. Θα προσπαθήσω όμως ό,τι καλύτερο μπορώ να κάνω. Να περάσουμε στο επόμενο κομμάτι, το οποίο είναι ένα τζιν σορτσάκι που πήρα για την Ανδρομέδα. Είναι αυτό εδώ. Έχει δύο τσεπούλες μπροστά όπως μπορείτε να δείτε και είναι ψηλόμεσο.
Έχει το ελαστικό γύρω από τη μέση προφανώς και έρχεται με ζωνούλα χώρια, την οποία τη δένεις αφού φορεθεί και βάλουμε το μπλουζάκι μέσα. Η ζωνούλα δένεται επάνω από το λάστιχο της μέσης για να δημιουργήσει το σχέδιο. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ όμορφο και θα φορεθεί ιδιαίτερα φέτος το καλοκαίρι, παρόλο που ξέρω ότι δεν μπορείς να υπολογίζεις στο αγγλικό καλοκαίρι, διότι τη μία έχει ζέστη, την άλλη έχει κρύο, τη μία βρέχει, δεν έχουμε σταθερό καιρό. Πάντως εγώ θέλω να πιστεύω και να εύχομαι και να ελπίζω ότι θα το ευχαριστηθούμε και θα το φορέσουμε πάρα πολύ. Συνεχίζω με άλλο ένα σετάκι, το οποίο αγόρασα για την Ανδρομέδα, το οποίο εγώ το βρήκα τόσο γλυκούλι και μάλιστα το σορτσάκι σε αυτό το σετάκι φοριέται με τον ίδιο ακριβώς τρόπο όπου φοριέται και το σορτσάκι που σας έδειξα το τζινάκι. Και είναι αυτό εδώ το shorts, βλέπετε που έχει το δέσιμο μπροστά και είναι άλλο ένα ψηλόμεσο σορτσάκι. Αυτό που μου άρεσε υπερβολικά είναι τα φλαμίγκο. Δείτε εδώ, έχει φλαμίγκο επάνω, λεπτομέρεια. Και φυσικά τους κοκοφίνικες, γλυκύτατο, σε ψηλόμεσο, και όπως σας είπα αυτό είναι σετάκι, διότι αυτό είναι το παντελονάκι και το μπλουζάκι που έρχεται από πάνω είναι αυτό εδώ. Δείτε εδώ, μα δεν είναι γλύκα, μα δεν είναι υπέροχο, δηλαδή δεν μπορείτε να το φανταστείτε ήδη φορεμένο με ένα παιδιλάκι σε ροζ. Εγώ ήδη το βλέπω επάνω της, δηλαδή βλέπω τα μαλάκια της πιασμένα επάνω του φάκι, έτσι σε φάση ανανά, και το παιδιλάκι φορεμένο από κάτω το ροζ. Όταν τα έβλεπα στο site, μπορώ να σας πω ότι ήθελα να ψωνίσω, ήθελα να ξοδέψω πολλά λεφτά. Δεν θα πω ψέματα, ήθελα να ξοδέψω πολλά λεφτά, αλλά κρατήθηκα γιατί ξέρω ότι με το καλοκαίρι εδώ πέρα, το οποίο είναι μία έτσι και μία γιουβέτσι, μπορεί και να μην προλάβουμε να τα φορέσουμε όλα, και έτσι κρατήθηκα. Είπα όμως ότι σίγουρα στην επόμενη παραγγελία θα έχω διάφορα πιο χειμωνιάτικα τέλος πάντων ρούχα, γιατί εκεί ξέρω ότι θα φορεθούν. Και ναι, μεγάλος ο ενθουσιασμός. Θα σας δείξω και συνολάκι. Αυτό που κάνω είναι ότι σας δείχνω τώρα, προσπαθώ δηλαδή να σας δείχνω ένα για την Ανδρομέδα και ένα για τον Όριονα. Και μιας που σας έδειξα το συνολάκι για την Ανδρομέδα, θα σας δείξω το συνολάκι που πήρα για τον Όριονα και το οποίο νομίζω ότι θα το αγαπήσετε όσο το αγάπησα και εγώ όταν το είδα. Δείτε τι έχει. Είναι ένα απλό σορτσάκι βαμβακερό, αυτά είναι 100% βαμβάκι τα συγκεκριμένα, αυτό το σετάκι. Βαμβακερό σορτσάκι από κάτω, απλά που λέει hi επάνω. Αλλά το μπλουζάκι είναι αυτό εδώ, με τους δύο αστροναύτες, και άμα δείτε το αστροναυτάκι που είναι πάνω έχει ροζ και το αστροναυτάκι που είναι κάτω έχει γαλάζιο. Είναι σαν να λέμε ο αστροναύτης που υπήρχε από πριν, η Ανδρομέδα λοιπόν με το ροζάκι, που λέει γεια στον αδερφούλη της που έρχεται από κάτω με το γαλάζιο. Όταν το είδα το ερωτεύτηκα, είναι πασίγλικο, είναι από τα πιο όμορφα πραγματάκια που είδα μέσα στο site. Και ακριβώς έχει και αυτό λίγη ελαστάν μέσα, οπότε πρέπει να είναι από τα 95 και 5 αν θυμάμαι καλά, για να μπορεί να φορεθεί αρκετά. Ερωτεύτηκα, εννοείται ότι θα το δείτε φορεμένο στον Όριονα πάρα πολύ φέτος το καλοκαίρι, μέχρι να μας τα χαλάσει πολύ ο καιρός, και μετά υπάρχει πιθανότητα να το δείτε και μόνο το μπλουζάκι φορεμένο με μακριμάνικο από κάτω, φανέλα δηλαδή μακριμάνικη, και αυτό φορεμένο από πάνω σαν σχεδιάκι. Έρωτας, μεγάλος έρωτας. Και πάρα πολύ καλές τιμές, θα το πω και θα το ξαναπώ. Ένα από τα πράγματα που αξίζει να κάνετε είναι να πάτε να ρίξετε μια ματιά. Θα σας βάλω φυσικά όλα τα link μέσα στην περιγραφή του βίντεο. Όλα τα σχέδια τα οποία διάλεξα εγώ, για να μπορείτε να πάτε να τα ρίξετε μια ματιά. Συν τη σελίδα αυτό καθεαυτό, συν οτιδήποτε μπορώ να σκεφτώ που μπορώ να σας βοηθήσω. Γιατί ειλικρινά πιστεύω ότι αξίζει να πάτε να ρίξετε μια ματιά και εσείς. Τώρα θα περάσω σε άλλο ένα σετ, το οποίο είναι σετάκι τριπλό. Και τι εννοώ τριπλό? Έχουμε ένα παντελονάκι και δύο μπλούζες. Το ένα δεν είναι μπλουζάκι, το ένα είναι φορμάκι, και τα οποία έρχονται έτσι έτοιμα σεταρισμένα, πάλι σε βαμβακερό. Ας ξεκινήσω λοιπόν με το φορμάκι, το οποίο είναι αυτό εδώ. Μα δείτε πόσο πασίγλικο είναι. Έχει πάνω τις πεταλουδίτσες, το κίτρινο με τις λευκές τις πεταλούδες. Υπέροχο σχεδιάκι για την Ανδρομέδα, το οποίο φοριέται φυσικά από μέσα. Να σας δείξω και το shorts με το οποίο έρχεται, το οποίο είναι ένα απλό γλυκούλι μπλε, τώρα βλέπετε, μπλε σορτσάκι. Έχει και ελαστικό στα ποδαράκια για να μπορέσει να γίνει λίγο πιο φούσκα και να είναι λίγο πιο γλυκούλι, να μην είναι έτσι
πιο πολύ αγορίστικο, να μοιάζει με κοριτσίστικο σορτσάκι και μπορούν να φορεθούν αυτά μαζί για να δημιουργήσουν ένα σύνολο, αλλά ταυτόχρονα έρχεται και με μπλουζάκι για την περίπτωση που δεν θέλετε να φορέσει το παιδάκι ουσιαστικά το φορμάκι και θέλετε μπλούζα και παντελονάκι, κυρίως για τα παιδάκια τα οποία έχουν ήδη μάθει πώς να πηγαίνουν στη τουαλέτα και είναι πιο εύκολο φυσικά να φοράνε βρακάκι και όχι το φορμάκι. Υπάρχει λοιπόν και αυτό. Πόσο γλυκά είναι, μα δείτε τώρα για άλλη μια φορά. Αυτό φορεμένο από πάνω μπλουζάκι με το παντελονάκι το από κάτω στη φούσκα. Είναι υπέροχα, είναι πασίγλικα. Υπάρχει πάλι το ελαστικό, για άλλη μια φορά θα σας το δείξω, υπάρχει το ελαστικό, αλλά ό,τι προϊόν έχω βγάλει μέχρι στιγμής, εδώ είμαστε 94% βαμβάκι και 6% spandex. Το φανελάκι είναι 100% βαμβάκι, γιατί το γράφει στην εδώ ετικετούλα. Και το παντελονάκι είμαι 100% σίγουρη ότι είναι 100% βαμβάκι. Ναι, είναι 100% βαμβάκι. Οπότε είναι πάρα πολύ καλής ποιότητας όλα αυτά. Και για σετάκι, αν θυμάμαι καλά, η τιμή του ήταν 7 λίρες. Θα σας, όπως είπα, τις τιμές θα τις βλέπετε όλες στην οθόνη για να έχετε μια ιδέα. Αυτό λοιπόν ήταν το σετάκι που πήρα για την Ανδρομέδα. Και το σετάκι που πήρα για τον Όριονα είναι άλλο ένα πασίγλικο υπέροχο σετάκι, όπου το φορμάκι του είναι αυτό εδώ. It's rough being this cute. Είναι δύσκολο να είσαι, λέει, τόσο γλυκούλης και έχει φυσικά ένα σκυλάκι επάνω σε σκούρο μπλε χρώμα, γιατί ξέρετε ότι όταν έχεις τα χρώματα του γιού μου, ξανθός με γαλάζια μάτια, φυσιολογικό είναι αυτά τα χρώματα να τον κάνουν να φαίνεται ακόμη πιο ανοιχτόχρωμος και τον τονίζουν και τα μάτια του πάρα πολύ. Δεν μπορούσα να κρατηθώ, έπρεπε να πάρω αυτό που έχει τα σκυλάκια. Ήταν το πιο γλυκό που είχε αυτό και άλλο ένα που έμοιαζε με ναυτάκι. Και τα κοιτούσα και τα δύο και λέγαμε ποιο να πάρω το ναυτάκι ή να πάρω αυτό. Τελικά κατέληξα σε αυτό γιατί νομίζω ότι θα το ταιριάξει πιο πολύ. Αυτό λοιπόν είναι το φανελάκι, φορμάκι φανελάκι τέλος πάντων. Το παντελονάκι που έρχεται με το σετ είναι αυτό εδώ το γλυκύτατο παντελονάκι με διάφορα σκυλάκια που μπορείτε να δείτε πάνω. Μα δείτε, δεν είναι γλύκα. Είναι απίστευτα ωραία. Δείχνει το μεταξύ πως έχει τσεπάκι, αλλά δεν έχει. Είναι απλά ραφτό για να φαίνεται σαν σχέδιο. Και το μπλουζάκι που έρχεται για την περίπτωση που δεν θέλετε να φορέσει το παιδάκι το φορμάκι. Και το οποίο είναι τόσο καλή ποιότητα, μακάρι να μπορούσα να σας το δείξω. Αλλά είναι χοντρό ύφασμα, φανταστική ποιότητα. Και είναι αυτό εδώ με το σκυλάκι που λέει βουφ βουφ. Μια γλύκα και μισή. Και άλλη μια φορά μπορείτε να το δείτε κιόλας για να έχετε μια ιδέα για το συνολάκι το πώς φοριέται. Κάπως έτσι, για αυτό. Ή και με το φορμάκι φορεμένο κάπως έτσι. Μια γλύκα και μισή. Δεν έχω τίποτα άλλο να πω. Έχω χάσει τα λόγια μου. Πραγματικά τα ερωτεύτηκα όλα τα ρούχα και είναι τόσο καλής ποιότητας. Δεν χρειάζεται να ξοδέψω πάρα πολλά, αλλά εξακολουθώ να παίρνω πολύ καλή ποιότητα σε ρούχα και πάρα πολλά και διαφορετικά σχέδια. Αυτό είναι κάτι άλλο φανταστικό με το Patpat σαν εταιρεία, ότι υπάρχουν πάρα πολλά διάφορα σχέδια για πάρα πολλές και διάφορες ηλικίες και όπως είπα υπάρχουν ρούχα και για τη μαμά, υπάρχουν ρούχα συνδυαστικά και για όλη την οικογένεια. Εγώ όμως θα επιμείνω με τα ρουχαλάκια για τα παιδιά, διότι είναι φανταστικά και αυτό που θα σας δείξω τώρα είναι ένα από τα πιο όμορφα και λίγο πιο Instagram ρουχαλάκια. Θα καταλάβετε αμέσως γιατί το έκανα αυτό το Instagram, διότι συνήθως όταν βλέπουμε ρούχα στο Instagram είναι μονόχρωμα πάνω στα παιδάκια και τα βλέπουμε που είναι έτσι σε βαμβακερά, ελληνά και είναι σε αυτές τις πιο muted τις αποχρώσεις και δεν κρατήθηκα. Πήρα λοιπόν και εγώ αυτό το σετάκι, το οποίο έχει αυτό το παντελονάκι το ροζ και το οποίο είναι βαμβακερό και λινό ταυτόχρονα, εάν θυμάμαι καλά είναι 90-10, ναι είναι 90% βαμβάκι και 10% λινό, είναι αέρας, είναι τόσο καλή ποιότητα, είναι φυσικά σταθερό γιατί έχει το λινό και δεν μετακινείται, είναι τόσο καλή η ποιότητα και τόσο καλή η τιμή που δεν έχω λόγια. Παντελονάκι λοιπόν για αυτό και έρχεται με αυτό εδώ το απλό το μπλουζάκι από πάνω για σετ, για καθημερινό ρουχαλάκι, για μέσα στο σπίτι, για διακοπές, έχετε πάει κάπου
που ξέρετε ότι θα έχει πάρα πολύ ζέστη και θέλετε ένα ρούχο το οποίο να είναι ωραίο και δροσερό επάνω στο μωρό, χωρίς να έχετε το άγχος, τουλάχιστον εμείς θα έχουμε το άγχος αν έρθει εκείνη η ώρα, να μην αρπάξουν, γιατί θα καούνε, είμαι σίγουρη, άμα βγούμε στον ήλιο. Οπότε φορώντας κάτι που να είναι λίγο πιο μακριά αλλά είναι δροσερό, μπορώ να καλύψω τα ποδαράκια τους και να μην έχω άγχος ότι θα καούνε, ενώ ταυτόχρονα να έχουν το κοντομάνικο και να είναι αρκετά δροσερά. Βαμβακερό με λινό, τόσο καλή ποιότητα, και αυτό είναι το συνολάκι που έχω πάρει για την Ανδρομέδα, ενώ για τον Όριονα πήρα το ίδιο ακριβώς σετάκι σε κίτρινο μουσταρδί, και είναι αυτό εδώ, πάρα πολύ όμορφο, σε αυτούς εδώ τους χρωματισμούς, με το κίτρινο το μπλουζάκι από πάνω. Καταλαβαίνετε τώρα και λίγο, νομίζω, γιατί τα είπα ότι είναι πιο πολύ Instagram, διότι τέτοια σετάκια με το λινό, αποξηραμένα λουλούδια λείπουν αυτή τη στιγμή. Και ένα φίλτρο έτσι λίγο πιο vintage, και νομίζω θα μπορούσαμε να είχαμε κάνει φοβερές φωτογραφίσεις με αυτά. Πάντως αυτά τα δύο συνολάκια νομίζω ότι είναι μία από τις καλύτερες επιλογές που έκανα για καλοκαιρινά ρούχα. Θα σας δείξω τώρα, γιατί δεν κρατήθηκα, τα ρουχαλάκια που πήρα από τα στροφάκια. Εμείς σε αυτό το σπίτι, παρόλο που προσπάθησα να μοιήσω την Ανδρομέδα στον κόσμο από τα αρκουδάκια της αγάπης, δυστυχώς δεν το κατάφερα, δεν φαίνεται ότι την αρέσουν ιδιαίτερα, δεν καθόταν να παρακολουθήσει αρκουδάκια της αγάπης, βαριόταν και ήθελε να κάνει άλλα πράγματα. Όταν όμως βάζω στροφάκια, κάθεται και παρακολουθεί. Οπότε και εγώ, όταν είδα ότι στο Patpad μπορείτε να βρείτε προϊόντα που είναι licensed και είναι επίσημα ρούχα με τη σφραγίδα από τα στροφάκια στη συγκεκριμένη περίπτωση, δεν κρατήθηκα. Μα δείτε εδώ, love your selfie, να αγαπάς, λέει, τη selfie σου, αλλά εντάξει, να αγαπάς τον εαυτό σου ουσιαστικά, με τη στροφίτα επάνω. Έχω ερωτευτεί, πόσο όμορφο είναι αυτό, και θέλω να σας δείξω κιόλας ότι είναι επίσημα προϊόντα και από την ταμπελίτσα φυσικά, από την εσωτερικά, αλλά και από το γεγονός ότι έρχονται με την καρτέλα που δείχνει ότι είναι από τα στροφάκια και έχει το επίσημο λογότυπο επάνω. Οπότε είναι αυθεντικά, έχουν πάρει δηλαδή την άδεια και είναι αυθεντικά προϊόντα από στροφάκια, δεν είναι αναπαραγωγές ψεύτικες. Και φυσικά πήρα κάτι για την Ανδρομέδα, δεν γινόταν, έπρεπε να πάρω κάτι αντίστοιχο και για τον Όριονα, έτσι δεν είναι? Δεν θα μπορούσα να πάρω κάτι για τον έναν και να μην πάρω και για τον άλλον, και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο ο Όριονας πήρε αυτό εδώ το πιτζαμάκι, το οποίο φυσικά έχει τον πύραυλο επάνω. Συγγνώμη, να σας το δείξω καλύτερα. Τον πύραυλο επάνω που λέει Follow your star, να ακολουθήσεις το αστέρι σου, και φυσικά έχει επάνω τον... Πώς λεγόταν το στροφάκι το μωρό? Είχε νομίζω όνομα, είχε διαφορετικό, όπως είναι ο Μπαμπαστρούμφ και η Στρουμφίτα και όλοι έχουν τα δικά τους ονόματα. Νομίζω κάπως λεγόταν και το μωράκι, αλλά αυτή τη στιγμή δεν μου έρχεται. Πάντως πιστεύω ότι είναι άλλο ένα υπέροχο πασίλικο, και όπως βλέπετε είναι σορτσάκι από κάτω, είναι δηλαδή πιτζαμάκι, αλλά μπορεί να φορεθεί κάλλιστα και σαν ολόσωμο φορμάκι για μια βόλτα. Εντάξει, εγώ πιο πολύ το πήρα για να το ευχαριστηθούμε εμείς μέσα στο σπίτι και να το φοράμε, να το φοράει όσο θα είμαστε εντός, και να το βγάζω άπειρες φωτογραφίες και να τις έχω να τις δείχνω μεγαλώνοντας και να τον ενοχλώ. Τέτοια μαμά είμαι. Αλλά νομίζω ότι είναι ένα από τα πιο όμορφα πιτζαμάκια που θα μπορούσα να πάρω, και φυσικά, όπως είπα, υπάρχει και Paw Patrol, υπάρχει και τα αρκουδάκια της αγάπης για να πάτε να ρίξετε μια ματιά. Νομίζω υπάρχουν και δύο ακόμα εταιρείες που είναι licensed, αλλά δεν μπορώ να τις θυμηθώ αυτή τη στιγμή. Κοντεύουμε στο τέλος της στίβας και έχω αφήσει για το τέλος δύο συνολάκια που έχω πάρει που είναι πιο χειμερινά, για την εποχή που θα αρχίσει να πέφτει και άλλο η θερμοκρασία και θα μπούμε σιγά σιγά στο φθινόπωρο. Οπότε και ήθελα κάτι που να είναι σωστό μακριμάνικο για να φορεθεί πιο μετά, και έτσι αυτά τα έχω πάρει και λίγο πιο μεγάλα σε μεγέθη, ούτως ώστε, όπως είπα, να μπορέσουμε να τα φορέσουμε αργότερα, για την περίπτωση που τα μικρά μεγαλώσουν, ψηλώσουν και δεν ήθελα να φοράμε το 18-24, οπότε αυτά αγοράστηκαν σε μέγεθος 2 έως 3 ετών. Θα σας δείξω λοιπόν το παντελονάκι που έχει έρθει με το σετάκι αυτό για τον Όριονα. Έχει το αστέρι εδώ πέρα, το οποίο είναι, δεν γράφει κάτι συγκεκριμένο, έχει απλά διάφορα γράμματα για να πάρετε μια ιδέα. Είναι όμως βαμβακερό, το οποίο έχει και λίγο ελαστικό μέσα για να μπορεί να φορεθεί άνετα
από οποιοδήποτε μέγεθος παιδάκι σε εκείνη την ηλικία και να καλύψει φυσικά και το μήκος που σας είπα. Και το μπλουζάκι που ήρθε από πάνω είναι αυτό εδώ με την κουκούλα. Φανταστικό σχέδιο και πάρα πολύ ωραίο σετ. Άλλο ένα λοιπόν ρουχαλάκι το οποίο και είναι εύκολο να αγοραστεί και βλέπετε πάλι υπάρχει αυτό το ελαστικό μέσα στην ύφανση, το οποίο βοηθάει, όπως είπα, τον ορίωνα που έχει τις πλάτες να καλύψουμε τις πλάτες και να το φορέσει, αλλά να μην έχουμε το πρόβλημα του μήκους στο χέρι. Αγαπώ πάρα πολύ τα αργωτά, νομίζω ότι πρέπει να το έχετε πάρει χαμπάρι μέχρι τώρα, ότι έχω μια μεγάλη αγάπη στα ριγέτα ρούχα και τα αγοράζω και για τον εαυτό μου και για τα παιδιά μου πολύ συχνά. Αυτό λοιπόν είναι το σετάκι για τον Ορίωνα και το σετάκι για την Ανδρομέδα είναι ένα γλυκούλι ροζ, τελείως κοριτσίστικο σετάκι, το οποίο πάλι έχει ρίγωτο. Τι σας είπα, αφού μου αρέσουν πάρα πολύ τα ριγωτά. Έχει λοιπόν πάλι ένα ριγωτό παντελόνι στη συγκεκριμένη περίπτωση με όμορφες καρδούλες στα τελειώματα. Είναι πιο πολύ κολάν, ας πούμε, δεν είναι δηλαδή χοντρό παντελόνι, όπως είπα είναι πιο πολύ φθινοπορεινό, δεν είναι για βαθύ χειμώνα. Και έχει τις καρδούλες κάτω, το μπλουζάκι όμως είναι αυτό το οποίο με κέρδισε εμένα και χάρηκα πάρα πολύ που το παρήγγειλα και είναι αυτό εδώ με τους δύο τους κύκνους. Πόσο όμορφο μπλουζάκι είναι αυτό, φυσικά με το μακρύ το μανικάκι και έχουν οι κύκνοι πάνω και αυτό το φουρφρού, αυτή τη λεπτομέρεια για να τους κάνουν ακόμα πιο όμορφους. Είναι υπέροχο μπλουζάκι. Θεωρώ ότι είναι κάτι που θα φορεθεί πάρα πολύ μέχρι να κρυώσει πάρα πολύ ο καιρός σε εμάς και θα το φορέσουμε άνετα καθ' όλη τη διάρκεια του χειμώνα με την Ανδρομέδα, μιας που όπως είπα και αυτό αγοράστηκε λέει 3 years, αλλά ουσιαστικά το 3 από όσο κατάλαβα για την συγκεκριμένη εταιρεία είναι το 2 έως 3, γιατί μετά πάει στο 3 έως 4, οπότε θα είναι τέλειο για την Ανδρομέδα μεγαλώντας λίγο ακόμα, άμα ψηλώσει λίγο ακόμα, γιατί έχει μέσα στους τελευταίους 2 μήνες έχει ρίξει μπόι. Τη βλέπω κάθε μέρα και ψηλώνει και φτάνει πιο πολύ πράγματα. Όταν δηλαδή σηκώνει να βάλει το χέρι της κάπου, πλέον φτάνει όλο και πιο βαθιά, δεν μπορούμε να κρατήσουμε πράγματα μακριά της. Οπότε αν συνεχίσει να ψηλώνει θα είμαστε πάρα πολύ καλά σε μέγεθος. Τώρα το τελευταίο πράγμα που έχω να σας δείξω είναι τελείως ξεκούδινο, διότι δεν είναι ρούχα. Το Pat Pat έχει και κάποια προϊόντα σπιτιού για κυρίες που ενδιαφέρεστε να ρίξετε μια ματιά. Έχει και προϊόντα για διακόσμηση παιδικού δωματίου, έχει και κάποια προϊόντα για οργάνωση. Εγώ αυτό που πήρα είναι ένα προϊόν οργανώσεως και το οποίο, πριν το ανοίξω καν, θα σας δείξω, έχει πάνω πλανήτες και... Το οποίο όμως είναι, στην πράξη, θέλω να δείτε πόσο μεγάλο είναι, ένα πακέτο με 3 μεγάλες σακούλες αποθήκευσης ρούχων, παιχνιδιών, οτιδήποτε. Δείτε πόσο μεγάλη είναι αυτή η σακούλα και είναι από αυτές τις σακούλες που είναι... Είναι πολύ ανθεκτικό αυτό το ύφασμα, δεν μπορώ να το περιγράψω αυτή τη στιγμή, είναι πολυεστέρα σίγουρα, αλλά είναι από αυτά τις ανθεκτικές σακούλες για να αποθηκεύετε μέσα πράγματα. Είναι τεράστια, όπως μπορείτε να δείτε, και το πακέτο έρχεται με 3 τέτοιες σακούλες, μία αυτή που είναι πιο μεγάλη, δεύτερη σε πιο μακρόστενη, για την περίπτωση που έχετε κάτι σε μακρόστονο να αποθηκεύσετε και δεν είναι ρούχα, δηλαδή βάλτε άλλα πράγματα μέσα, παιχνίδια για παράδειγμα, και άλλη μία επίσης μακρόστενη. Και η τιμή για αυτές τις 3 σακούλες ήταν 10 λίρες. Τόσο καλή τιμή, δεν το πίστευα όταν το είδα, διότι έχω προσπαθήσει στο παρελθόν να αγοράσω μία, το μέγεθος δηλαδή της πρώτης, της μεγάλης που σας έδειξα, από το Amazon και κόστιζε από μόνη της 7 λίρες. Και εγώ με 10 πήρα 3. Και θα έχω πάρα πολύ, μιας που σας είπα, έχω πολλά ρουχαλάκια τα οποία όπως μεγαλώνουν τα μικρά, πρέπει να τα βάζω στην άκρη. Κρατάω αυτά που ξέρω ότι θέλω να κρατήσω για την ώρα και τη στιγμή, θέλω να πιστεύω, που θα έρθει και ένα τρίτο μωράκι στη ζωή μας. Και τα βάζω στην άκρη, διαλέγω αυτά που θέλω να κρατήσω και τα βάζω στην άκρη. Οπότε χρειαζόμουν σακούλες, γιατί ό,τι είχα από κουτί και σακούλα το είχα χρησιμοποιήσει. Και χάρηκα πάρα πολύ με αυτή τη τιμή, διότι ήταν από τις καλύτερες τιμές που θα μπορούσα να είχα βρει, εγώ τουλάχιστον προσωπικά, και που δεν είναι μια απλή μονόχρωμη σακούλα. Έχει τουλάχιστον και κάποιο σχέδιο επάνω, σχέδιο που
εμένα να με ευχαριστεί εμένα στο μάτι και που να ξέρω ακριβώς γιατί είναι, διότι προφανώς έχει πάνω όλα αυτά τα αστρονομικά, διαστημικά σχήματα και σχέδια που ξέρω ότι είναι τα ρούχα των παιδιών μου, μιας που διαστημικά ονόματα και ξέρετε και την ιστορία, σας την έχω πει για πολλές φορές το πώς ονομάστηκαν έτσι όπως ονομάστηκαν και γιατί ονομάστηκαν έτσι όπως ονομάστηκαν. Και εδώ έφτασα και στο τέλος του βίντεο. Πραγματικά, όπως σας είπα, όλα τα προϊόντα που διάλεξα εγώ και που πήρα θα σας τα βάλω με links στην περιγραφή, στο κουτί περιγραφής κάτω από το βίντεο για να πάτε να τα δείτε. Θα σας βάλω ό,τι πληροφορίες μπορώ να συλλέξω για την εταιρεία την PatPat. Να ξέρετε ότι κάνει αποστολή στην Ελλάδα, γι' αυτό και σας την δείχνω. Όταν επικοινώνησαν μαζί μου, το πρώτο πράγμα που κοίταξα ήταν εάν κάνουν αποστολή στην Ελλάδα. Κάνουν αποστολές παγκοσμίως, οπότε δεν θα έχετε πρόβλημα και μπορείτε να πάτε να τους ρίξετε κι εσείς μια ματιά και να βρείτε πάρα πολύ καλά ρούχα σε πάρα πολύ καλές τιμές, πολύ προσιτά και πάρα πολύ καλή ποιότητα. Εγώ λοιπόν εδώ θα σας αφήσω μέχρι και το επόμενο βίντεο. Πραγματικά ελπίζω να μου είσαστε όλοι καλά, να προσέχετε τους εαυτούς σας, την υγεία σας, τους ανθρώπους που αγαπάτε, να τους δείχνετε την αγάπη σας, μην το ξεχνάτε, τίποτα δεν είναι δεδομένο σε αυτή τη ζωή που ζούμε και υπό τις συνθήκες που πλέον ζούμε. Και μέχρι το επόμενο βίντεο να προσέχετε, μην ξεχνάτε να χαμογελάτε, μπορείτε να φτιάξετε τη μέρα σε κάποιον εκεί που δεν το γνωρίζετε. Φιλιά από μένα, γεια σας!